ΔΓΑΠ ΜΕΑ, ο δρόμος των χρωμάτων. Ο δρόμος των χρωμάτων λειτουργεί ως κέντρο δημιουργικής απασχόλησης παιδιών και ατόμων με αναπηρία από το Σεπτέμβριο του 2021. Γενικός σκοπός του κέντρου είναι η δημιουργική απασχόληση και η σωστή αξιοποίηση του ελεύθερου χρόνου των ωφελούμενων παιδιών, εφήβων και ενηλίκων με αναπηρία με την εφαρμογή σύγχρονων πρακτικών, οργανωμένων ομαδικών και εξατομικευμένων δραστηριοτήτων, αλλά και η συμμετοχή τους σε προγράμματα προεπαγγελματικής εκπαίδευσης και κατάρτισης. Απότερος στόχος είναι η ανάπτυξη των δεξιοτήτων τους, ώστε να επιτυγχάνεται ο μέγιστος δυνατός βαθμός αυτονομίας και συνύπαρξης με τους άλλους και εν τέλει ένταξή τους στην κοινότητα. Όραμα του ΔΓΑΠ ΜΕΑ, ο δρόμος των χρωμάτων, είναι μια κοινωνία που αγκαλιάζει όλα τα μέλη της με ουσιαστικό σεβασμό στα ανθρώπινα δικαιώματα χωρίς εξαιρέσεις.